Ένα... No way. Μαζί με αμέτρητες ταινίες και σειρές, αλλά και όλο το συναρπαστικό κόσμο του Netflix. Τώρα αυτά σε μια συνδρομή στην Κοσμοτέ TV. Κοσμοτέ Telecom. Και γυριστούν στο νέο ιδρυτικό της Όμπας από 399 το μήνα, απολαμβάνοντας ένα πλήρες πακέτο υπηρεσιών και μοναδικά προνόμια όπου και αν βρίσκεσαι στην Ελλάδα. Hair Freezing, πάντα η καλύτερη απόφαση. Happy Mastercard Day. Μία ημέρα αφιερωμένη στις αγορές σου και στις μικρές στιγμές που αξίζουν. Τις Πέμπτες στα σούπερ μάρκετ. Κάνε αγορές με τη Mastercard κάρτα σου, συγκέντρωσες 200 ευρώ μέσα στο μήνα και μπορείς να κερδίσεις 10 ευρώ cashback. Happy Mastercard Day. Και σούπερ προσφορές στα αλφαβήτα. Μέχρι την Τετάρτη, αγορές 6 ευρώ. Συντηριά του τόστ σε φέτες. Κερδίζεις 2 ευρώ και εικόνια αγορά. Αλφαβήτα Βασιλοπούλος. Όλα και κάτι παραπάνω. Δεν αφήνει καμία ερώτηση αναπάντητη. Hyundai Tucson. Curiosity into the What's happening? What's Wait, what kind of item is that? Το παλιό κοραλά. That's my crocodile. Ah! Oh, Παίζεις ποδόσφαιρο πάλι. Και κάποιος είχε Red Bull. Το Red Bull δίνει φτερά. Πρέπει να τα μετρήσουμε. In the air, ball and electric. Day or night, the city pulses with possibilities. When London calls, answer. Beat it.